Μαρίτσα και Χριστούλη, βάλτε το χεράκι σας. Την κυρία μου την Εφη τη φλερτάρει ο σατανάς. Πήρα ανθρώπινη μορφή με μια τόση δάγλωσσάρα. Αχ, το φίδι φροσάρα, μαύρο φίδι φροσάρα. Τα έχει κάνει όλα μαντάρα, μαύρο φίδι φροσάρα. Γιατί είναι μια ζηλιάρα, ψυχρανή δεντρογαλιά. Αχ, την κυρία μου την Εφη έχει πιάσει γκαντεμιά.